Είχαμε παρουσιάσει σε ένα προηγούμενο βίντεο την κατασκευή ενός μοντέλου προσομοίωσης με τη βοήθεια του EJS, του Easy Java Simulation, σε Programming Language Java. Είναι το βίντεο αυτό το προηγούμενο που είχαμε δει. Τώρα σήμερα θα παρουσιάσουμε το ίδιο μοντέλο προσομοίωσης, αλλά κατασκευασμένο σε EGSS, σε JavaScript γλώσσα προγραμματισμού, η οποία μας δίνει τη δυνατότητα να το αξιοποιήσουμε το μοντέλο αυτό για χρήση σε κινητό ή tablet με λειτουργικό Android. Ας δούμε αρχικά την κονσόλα και τη ρύθμιση που έχουμε κάνει. Εδώ έχουμε επιλέξει JavaScript. Περνώντας στην εισαγωγή βλέπουμε το κείμενο το οποίο έχουμε αναρτήσει. Μεταφερόμαστε δίπλα ακριβώς στο μοντέλο που βλέπουμε τους τύπους στην εξέλιξη και τις μεταβλητές που έχουμε καθορίσει. Στο HTML View βλέπουμε όλο το σχεδιασμό του μοντέλου προσομοίωσης. Για να μπορέσουμε να δούμε την προσομοίωση αυτή να είναι στον υπολογιστή μας, το παρουσιάζουμε σε αυτή τη μορφή, όπου στο Chrome ή σε κάποιον άλλο browser εμφανίζεται επακριβώς το μοντέλο όπως θα το δούμε στην οθόνη του κινητού του tablet. Μεταβάλλοντας το slider αυτό, αυξάνουμε το ύψος του κυλίνδρου, του φορέα του καταλήτη στην προκειμένη περίπτωση, και το κάτω slider μεταβάλλουμε την ακτίνα του φορέα. Εδώ στα πεδία των τιμών παρατηρούμε τον αριθμό των αυνών ροής κεραμικού καταλήτη και αντίστοιχα σε μεταλλικό καταλήτη. Η διαφοροποίηση γίνεται μόνο όταν αυξάνεται η ακτίνα του φορέα, όχι όμως όταν αυξάνεται και το ύψος αυτού. Αφού το έχουμε κατασκευάσει αυτό στο EGSS, στον υπολογιστή, το αποστέλουμε με mail στο κινητό, όπου εκεί το εγκαθιστούμε με την εξής διαδικασία. Χρειάζεται προηγούμενα να έχουμε κατεβάσει το EGS Reader Free από το Play Store, για να μπορέσουμε να εγκαταστήσουμε την εφαρμογή αυτή που φτιάξαμε στον υπολογιστή μας. Έτσι λοιπόν, αφού εγκατασταθεί, μπορεί ο μαθητής να εργαστεί να δουλέψει σαν μέρος μιας μεθοδολογίας STEM, ενός μαθήματος που έχουμε σχεδιάσει αρχικά ή σε κάποιο σενάριο ή σαν μεμονωμένο μάθημα.